σήμερα ολοκληρώνεται η 25η Αγρότικα στο Διεθνές Εκθεσιακό Κέντρο Θεσσαλονίκης και ένα από τα προγράμματα που παρουσιάστηκαν εκεί και μας κίνησε το ενδιαφέρον είναι ένα κοινοτικό πρόγραμμα με τίτλο Adapt to Change. Τώρα με τι έχει να κάνει αυτό? Μιλάμε για μείωση κατανάλωσης έως και 80% στη χρήση ορυκτών καυσίμων και 90% παρακαλώ στη χρήση νερού. Αυτά μπορούν να πετύχουν οι παραγωγοί στα γεωθερμικά και υδατικά αυτόνομα θερμοκήπια χάρη σε αυτό το καινοτόμο πρόγραμμα. Όπως σας είπα, μιλάμε για το Adapt to Change, η πιλωτική εφαρμογή του οποίου έχει να επιδείξει ήδη κάποια πρώτα ενθαρρυντικά αποτελέσματα. Πάμε να συνομιλήσουμε με τον κύριο Αλέξανδρο Παπαχατζή, είναι αναπληρωτής καθηγητής του ΤΕΙ Θεσσαλίας και συντονιστής του συγκεκριμένου προγράμματος, να μας πει λίγο περί τίνος πρόκειται. Καλή σας ημέρα, κύριε Παπαχατζή. Καλημέρα σας, κυρία Πίτα, σε εσάς και στους ακροατές σας, τους ρομαντικούς εραστές του ραδιοφώνου, στους οποίους ανήκω και εγώ. Να είστε καλά. Το ραδιόφωνο έτσι κι αλλιώς έχει μια δικιά του έτσι ιδιαίτερη μαγεία και αυτό επειδή έχει να κάνει και με τη φαντασία, έτσι. Δηλαδή αφήνει τον ακροατή να φαντάζεται τον ομιλητή, να φαντάζεται αυτό που προσπαθεί να περιγράψει ο ομιλητής του ραδιοφώνου και εκεί έγκυται, θεωρώ κατά τη γνώμη μου τουλάχιστον, η μαγεία. Τότε προφανώς και εμείς ορμόμενοι από το ραδιόφωνο φανταστήκαμε αυτά τα πράγματα τα οποία και υλοποιήσαμε με αυτό το πρόγραμμα. Λοιπόν, έτσι κι αλλιώς, έτσι, το ζήτημα του νερού και η χρήση του, ειδικά για τον πρωτογενή τομέα, για γεωργικούς σκοπούς, είναι ένα μεγάλο ζήτημα για συζήτηση σε παγκόσμιο επίπεδο. Πάμε λίγο να μας πείτε ακριβώς για τι πράγμα μιλάμε. Ναι, αυτό είναι από το πρόγραμμα Life Plus, το οποίο είναι το πιο σημαντικό εργαλείο της Ευρωπαϊκής Ένωσης για το περιβάλλον. Δηλαδή είναι ένα πρόγραμμα που χρηματοδοτεί έργα που συμβάλλουν στην ανάπτυξη. Και πρωτότυπα έργα, τα οποία συμβάλλουν στην πολιτική για το περιβάλλον και στους ρήπους για το περιβάλλον. Και συγκεκριμένα το έργο Adapt to Change είναι το μεγαλύτερο πρόγραμμα LIFE στην Ελλάδα, ύψους 2,6 εκατομμυρίων ευρώ. Σε τι αναφέρεται το πρόγραμμα, θα μας πείτε λίγο με λίγα λόγια? Ναι, ένα τροχάδι να σας πω ότι είχαμε ένα όραμα και μία σκέψη. Η Ελλάδα είναι γεμάτη από νησιά, 3 με 4 χιλιάδες βραχονησίδες. Έχουμε τον ήλιο, αλλά δεν έχουμε πάρα πολύ νερό. Και ακριβώς εκεί επικεντρωθήκαμε να κάνουμε και τη μειωμένη χρήση υδάτινων πόρων, αλλά βέβαια έχοντας αυξημένη γεωργική παραγωγή. Δηλαδή θέλετε να πετύχετε την εξοικονόμηση νερού ή να δώσετε τη δυνατότητα σε παραγωγούς. Βεβαίως. Και αυτό σε συνδυασμό με τη γεωθερμία και με τη χρήση εναλλακτικών πηγών ενέργειας, δηλαδή έχουμε τα ποτάμια που έχουμε τις λίμνες, έχουμε τις θάλασσες, μέσα από τους οποίους υδάτινους όγκους μπορούμε να πάρουμε την γεωθερμία. Και χρησιμοποιώντας αυτή τη γεωθερμία με τους εναλλάκτες θερμότητας, τους οποίους έχουμε και στα σπίτια μας πλέον, και όλα τα δημόσια κτίρια με αυτούς γίνονται και θερμαίνονται ή ψύχονται, το χρησιμοποιήσαμε για να θερμάνουμε και να ψήξουμε τα πρωτότυπα θερμοκήπια τα οποία κατασκευάσαμε. Η γεωθερμική ενέργεια είναι αυτή που χρησιμοποιείται και για τη διαδικασία ανακύκλωσης του νερού, έτσι? Η γεωθερμική ενέργεια είναι η αβαθής γεωθερμική ενέργεια, είτε είναι από γεωτρήσεις μέχρι 150 μέτρα, χωρίς να τουλούμε το νερό. Απλά γίνεται η εναλλαγή της θερμότητας εκεί μέσα και που χρησιμοποιούμε και στα δημόσια κτίρια ή ακόμα και στα ιδιωτικά για την θέρμανση και για την ψήξη των κτηρίων αυτών. Αυτό χρησιμοποιήσαμε κι εμείς. Άρα μιλάμε για μια καινοτόμο προσέγγιση επί της ουσίας, επειδή βασίζεται ακριβώς σε αυτό. Φανταστείτε να έχουμε ένα ποτάμι, μια λίμνη ή δίπλα στη θάλασσα, σε μια βραχονησίδα επάνω, να έχουμε τον εναλλάκτη θερμότητας μέσα στη θάλασσα και να πετυχαίνουμε αυτή τη μείωση κατανάλωσης, 80% σε σύγκριση με το πετρέλαιο ή το φυσικό αέριο. Και ήδη έχουμε κάποια πρώτα αποτελέσματα ενθαρρυντικά. Έχουμε τα πρώτα αποτελέσματα τα οποία συγκλίνουν σε αυτό. Έχουν στηθεί στην περιοχή της Λάρισσας, όπως διαβάζω κι εγώ, 2 θερμοκήπια. Είναι 2 θερμοκήπια στην περιοχή της Λάρισσας μέσα στις εγκαταστάσεις του ΤΕΙ Θεσσαλίας και άλλα 2 στην Κύπρο, στο Ινστιτούτο Γεωργικών Ερευνών της Κύπρου, στο Ζήγη της Κύπρου, για να υπάρξει σύγκριση. Το ένα θερμοκήπιο είναι το πρωτότυπο, αυτό το πιλωτικό, και το δεύτερο θερμοκήπιο είναι συμβατικό θερμοκήπιο.
πρωτότυπο. Και μάλιστα στο πρωτότυπο θερμοκήπιο δεν κάνουμε μόνο ανακύκλωση του νερού της υδροπονίας που χρησιμοποιούμε, κάνουμε και συμπίκνωση των υδρατμών της ατμόσφαιρας στο θερμοκηπίο. Δεν φεύγει τίποτα, δεν πάει τίποτα χαμένο από νερό. Και ήδη, όπως είπαμε, τα αποτελέσματα είναι πολύ ενθαρρυντικά και είναι ενθαρρυντικά και για την οικονομικά, δηλαδή και την τσέπη του παραγωγού, εκτός από το περιβάλλον. Κοιτάξτε, η γεωθερμία έχει ένα αρχικό κόστος εγκατάστασης. Βέβαια είναι τεχνολογία η οποία στα θερμοκήπια τα επόμενα 5-10 χρόνια θα καθιερωθεί. Ναι, σίγουρα είναι οικονομικό. Σας είπα ότι μέσα σε 2 με 3 χρόνια το πολύ μπορεί να γίνει και απόσβεση. Θέλει κάποιο αρχικό κεφάλαιο, αλλά η απόσβεση γίνεται μέσα σε 3 χρόνια. Και είναι εντελώς ανεξάρτητη από ορυκτά καύσιμα ή από νερό. Μπορεί με ένα τεπόζιτο νερού να ξεκινήσουν αυτά τα θερμοκήπια και σε μια βραχονησίδα. Εντελώς αυτόνομα. Αν τα συνδυάσουμε και με ανεμογεννήτριες ή με φωτοβολταϊκά. Και πότε μπορεί να περάσει το πρόγραμμα αυτό απευθείας στους αγρότες? Δηλαδή μπορούν και από τώρα να έρχονται σε εσάς και να ζητούν την συνδρομή σας προκειμένου να στήσουν και οι ίδιοι κάτι αντίστοιχο? Βεβαίως, ήδη ξεκινήσαμε όλες τις δράσεις για την διάδοση και τη διάχυση των αποτελεσμάτων σε όλη την Ελλάδα. Μία από τις δράσεις ήταν και η παρουσίαση στην Αγρότικα. Βγαίνουν οι πρώτοι πρακτικοί οδηγοί εφαρμογής και τα πρωτόκολλα εφαρμογής και μπορούν να εφαρμοστούν αυτά και από τους αγρότες. Πώς είδατε το ενδιαφέρον στην Αγρότικα? Η αίθουσα ήταν κατάμεστη. Υπάρχει τρομερό ενδιαφέρον. Και με τη βοήθεια τη δικιά σας, σίγουρα το ενδιαφέρον είναι πολύ μεγαλύτερο. Ναι, γιατί μιλάμε για αντιμετώπιση λειψιδρίας, για αντιμετώπιση της ρύπανσης των υδάτων. Οι στόχοι του έργου έτσι κι αλλιώς είναι πολλοί. Βεβαίως, ήδη πετύχαμε με τις πρώτες ενδείξεις μία μείωση της κατανάλωσης νερού 90%. Και μιλάμε για τρομερές παραγωγές σε αυτά τα θερμοκήπια. Αρκεί να σας πω ότι σε ένα συμβατικό θερμοκήπιο έχουμε 5 με 10, το πολύ 15 τόνους ντομάτα στρέμμα. Εδώ μπορούμε να φτάσουμε από 40 μέχρι 90 τόνους. Με όλους αυτούς τους οδηγούς καλής εφαρμογής. Πολύ μεγάλα νούμερα και πολύ σημαντικά. Βεβαίως. Και αυτές οι πρακτικές θα μπορούν, οι γεωργικές πρακτικές, θα μπορούν να εφαρμοστούν από όλους τους αγρότες? Για μένα θα πρέπει να εφαρμοστούν από όλους τους αγρότες, γιατί και ειδικά από αυτούς που είναι κατ' επάγγελμα αγρότες. Δεν νοείται ένας κατ' επάγγελμα αγρότης αν δεν ασχολείται και με θερμοκήπια, 5 με 10 στρέμματα τουλάχιστον. Και όχι μόνο με μονοκαλλιέργεια. Και κύριε Παπαχατζή, όποιος ενδιαφέρεται, όποιος μας ακούει τώρα, γιατί έτσι κι αλλιώς ακουγόμαστε σε όλη τη χώρα, πού μπορεί να απευθυνθεί προκειμένου να ενημερωθεί περισσότερο? Στο ΤΕΙ Θεσσαλίας, εκεί θα σας βρει? Υπάρχει κάποια ιστοσελίδα, ας πούμε, που μπορεί σε πρώτη φάση να μπει να ενημερωθεί? Ναι. Υπάρχει ιστοσελίδα adapt2change.eu, είναι η επίσημη ιστοσελίδα του προγράμματος. Και στο τηλέφωνο από το πρόγραμμα 2410 684 283. Και πιστεύω ότι έτσι κι αλλιώς και με μια αναζήτηση, έτσι σε έναν browser θα μπορεί, σε μια μηχανή αναζήτηση θα μπορεί να σας βρει. Σε όλες τις μηχανές αναζήτησης υπάρχει. Adapt to change, adapt 2change, έτσι για να είμαστε πιο ξεκάθαροι προς τους ακροατές. Και διάβαζα μια δική σας δήλωση που αναφέρατε μεταξύ άλλων πως δεν υπάρχουν άγωνα χωράφια, μόνο άγωνα μυαλά. Αυτό είναι αλήθεια. Είναι μια πεποίθησή σας. Συνηθίζω να το λέω συνέχεια στους μαθητές μου, γιατί και εγώ από αγρότης ξεκίνησα οικογενειακά. Δυστυχώς όμως τα πιο πολλά άγωνα μυαλά είναι στις θέσεις που παίρνουν οι αποφάσεις και όχι τόσο στους αγρότες. Πάντως το σημαντικό είναι ότι μπορούμε να κινητοποιηθούμε, μπορούμε να βρούμε λύσεις που θα μας βοηθήσουν σε ό,τι και να κάνουμε, έτσι δεν είναι? Η κρίση μας έκανε να κινητοποιηθούμε προς σωστή κατεύθυνση. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ, κύριε Παπαχατζή. Ήταν ο κύριος Αλέξανδρος Παπαχατζής, αναπληρωτής καθηγητή ΤΕΙ Θεσσαλίας και ο συντονιστής του συγκεκριμένου προγράμματος Adapt 2Change. Και το λέω έτσι για να είναι πιο εύκολο για